και 31 στο διάδρομο 1-2. Κωστίνας Παναγιώτης με Ταξό Μιχαλόπουλος Σέρβης 30 επιτελεία, εγκέφαλος.gr για την ενημέρωσή σας. Τέλος περνάς και τους δύο διαγωνιζόμενους και ώρα να πάρουμε θέσεις στην εκκίνηση. Προηγούμενη χρόνια 11.571 και 11.281. Με 223 τερματίσει με χρόνο 11.567. Και η επόμενη κόντρα είναι έτοιμη, το νούμερο 27, διαδρομή 1, Καμακάρης Μιχάλης, με 334 βαθμούς στο πεμπτικό πρωτάθλημα, με Foster Cosvan, Auto Service Excelling, και 29 στο διάδρομο 2,